Ψηφίστε της μια δήλωση παρακαλώ. Τίποτα παραπάνω. On Saturday was very unfortunately Once Θέλω more. να επαναλάβω πάλι την ανακοίνωση που έκανε ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Παγών, ο κ. Παυλόπουλος χθες και ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής σήμερα, και να δηλώσω και να προσθέσω ότι το γεγονός του Σαββάτου ήταν ένα τραγικό γεγονός, το οποίο έβλαψε τη δημοκρατία στην Ελλάδα. Μια γλυκιά απορία αν γίνεται. Γιατί αργήσατε τόσο πολύ να βγείτε? Γιατί χρειάζεται την αστυνομία για να βγείτε? Ναι. Κοντέτσατε. Και τώρα ένα σύνθημα που όλους μας ενώνει. Μπάτσι, γουρούνια, δολοφόνοι. Oppression, stop police aggression. Don't scare for the bosses, don't listen to